Παιδιά, σήμερα είμαι πάρα πολύ θυμωμένη, επειδή μια κοπέλα, η Σούπερ Κατερίνα, μου λέει γιατί κάνεις καλά, μου λέει καλά, και εγώ θες να έχουμε μαζί την κούκλα σου, σε παρακαλώ, της λέω πήγε στο YouTube, λέει ads, λέω, μου λέει, τι τέλο. Δηλαδή να με κλέψει. Και της λέω εγώ, και βασικά της λέω, παιδιά στο YouTube μόλις μου το είπε αυτό, επειδή μου το είχε ξαναπεί. Και της χάρισα μια ευκαιρία. Αλλά αν το ξανακάνει, σου έδωσα χτες μια ευκαιρία και δεν σε έκανα. Αλλά εσύ το συνέχισες. Λοιπόν, να την κάνετε όλη αναφορά, επειδή ζητάει κωδικούς για τάχα μου, να έχουμε την κούκλα μαζί, ενώ θα κλέψει, 100% θα κλέψει και το ξέρω επειδή γράφει εδώ. Άμα μου δώσει το κωδικό σου, το πω και θα σε μαζέψει και θα σου μαζέψω 90 χρυσά και 1000 μο και δεν θα σε αλλάξω με τίποτα. Δεν θα, με τίποτα. Ναι, υποτίθεται. Και καλά σου λέει αυτή εδώ τώρα. Παιδιά, αναφορά, δηλαδή έλεος, επειδή εσύ θες να κλέψεις άλλες κούκλες, επειδή εσύ θέλεις μια άλλη κούκλα, δεν σου φταίμε εμείς να μας κλέψεις, κορίτσι μου. Και θα σου πω ότι ο κωδικός που μου έπαιξε. Της έδωσα μια άλλη κούκλα να δούμε. Τώρα είναι σε ζήλι ακόμα περισσότερο. Μην το συνεχίσεις, κορίτσι μου. Δεν πάει. Της έδωσα μια ψευτική κούκλα μου. Να δω άμα μπορώ να την εμπιστευτώ. Λοιπόν, όχι δεν με νοιάζει, πες το κανάλι σου. Λοιπόν, αναφορά είσαι μόνο level 14, είσαι μόνο level 14 βασικά, δεν έχεις φτάσει ακόμα στο 20 και μας κάνεις εξυπνάδες. Λοιπόν, αυτή συνέχεια ζητάει κωδικούς δηλαδή, γιατί το έχει κάνει και σε μια άλλη και δεν ξέρω κι εγώ σε πόσες το έχει κάνει. Αυτή ζητάει κωδικός συνέχεια για να κλέψει κούκλες. Λοιπόν, αυτά άλλο κορίτσι μου. Εδώ δεν είμαστε ηλίθιες, γιατί σχεδόν όλες μας έχουν κλέψει και έχουμε μάθει ότι όλοι όσοι ζητάνε κωδικό είναι κλέφτες. Οπότε, δηλαδή, και εγώ για παράδειγμα, άμα ζητήσω από την Ελένη κωδικό, που δεν πρόκειται να ζητήσω επειδή δεν θέλω να ζητήσω κωδικό, εγώ άμα ζητήσω για παράδειγμα από την Ελένη κωδικό, ακόμα και αν είμαι φίλη της και αν είμαι κολλητή της, δεν θα μου δώσει το κωδικό, γιατί λογικώς θα την κλέψω. Καλά, θα την έκλεβα, αλλά εντάξει. Πας καλά, κορίτσι μου. Αν ξαναζητήσεις κωδικό, πραγματικά θα σου κάνω κι άλλο βίντεο αναφοράς. Να, θες να έχουμε μαζί την κούκλα σου, σε παρακαλώ κιόλας. Καθίστε να σας το δείξω κιόλας. Θες να έχουμε μαζί την κούκλα σου, αυτό δεν λέει. Ορίστε, να έχουμε μαζί την κούκλα σου, σε παρακαλώ. Και έχω δείξει όλη τη συζήτηση. Δεν πάει άλλο. Να μου ζητάει κωδικό και εγώ να μην της κάνω τίποτα. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Πλήζω όλη αναφορά. Επειδή έλεος είναι η κοπέλα, να ζητήσει τώρα κωδικό, λες και είμαι εγώ καμιά χαζή. Ναι, παιδιά, wow, δεν θα με κλέψει. Δεν είναι τέτοιος άνθρωπος, θα της το στείλω αμέσως. Ο κωδικός είναι, άντε παράτα μας. Λοιπόν, αυτό το βίντεο, παιδιά, like, comment, sub,
και κάντε την αναφορά. Το όνομά σας το έχω κάτω στο link. Γεια σας!